Φίλοι μου, γεια σας. Ο πηδηχτής σας χαιρετά. Αυτό είναι ένα πολιτικό βίντεο που θα κάνω. Το θέμα είναι ότι όταν σας μιλάω για κακάκια και μεταξουργία, τα βλέπετε σαν τρελή. Όταν σας κάνω πολιτικά βίντεο, τα βλέπετε πάρα πολύ λίγοι. Τέλος πάντων, ας αρχίσουμε να πούμε στην αρχή για τη Βενεζουέλα. Τι έγινε στη Βενεζουέλα? Ήταν μια πανέξυπνη κίνηση του Ντόναλντ Τραμπ. Πάρα πολύ έξυπνη κίνηση αυτό που έκανε. Τι έκανε? Πλήρωσε έναν στρατηγό, έκλεισε όλα τα αντιαεροπορικά, έκλεισε το ραντάρ και πετάξανε τα αεροπλάνα του, βομβαρδίσαν αυτά που θέλανε. Μετά πήγανε τα ελικόπτερα που, όπως ξέρουμε, όλοι όσοι ξέρετε από στρατιωτικά, το ελικόπτερο πρέπει να πετάξει σε καθαρό ουρανό. Αν έχει αντιαεροπορικά δεν μπορεί να πετάξει γιατί πάει πολύ αργά. Με ένα απλό RPG φορητό το ρίχνεις κάτω. Πήγανε μετά εκεί που ήταν ο Μαντούρο, που το φυλάγανε δεν ξέρω πόσοι, λέει 300, 500, 1000. Οι μόνοι που αντιστάθηκαν ήταν οι Κουβανοί. Οι φύλακες του δεν αντιστάθηκαν, αυτοί που τον φυλάγανε οι Βενεζουελιάνοι. Εξοντώσαν και σκοτώσαν τους Κουβανούς οι Αμερικάνοι. Μπορεί και οι Βενεζουελιάνοι να πυροβολήσαν τους Κουβανούς πισόπλατα, πάρα πολύ πιθανόν. Γιατί ο μισθός τους είναι $10. Άμα τους δώσει ο Τραμπ ένα 500 στον καθένα, θα κάνανε και τούμπες αυτοί. Τον παραδώσαν τον Μαντούρο, τον δέσαν, τον παραδώσαν, πάρτε τον. Τώρα έβαλε την υπουργό, μια ποια είναι αυτή τη γυναίκα, δεν ξέρω τι θα κάνουν, θα προσπαθήσουν αυτοί να κρατήσουν την εξουσία, μην τους δικάσουν, όλα θα τα δούμε. Έχει αποθρασινθεί ο Τραμπ, μέχρι αηδίας δηλαδή, σταματάει ρωσικά πλοία, τα κατάσχει και κάνει τέτοια, λέει πάλι για τη Γρυλανδία, να πάρει τη Γρυλανδία και τέτοια. Καλά, η Δανία τι αντίσταση να φέρει, αφού 2 νεκρούς Γερμανούς είχε από τροχαίο όταν μπήκανε με τις μοτοσικλέτες. Τέλος πάντων, με τη Βενεζουέλα δούμε τι θα γίνει. Θα καταφέρει ο Τραμπ να την πάρει, γιατί η Βενεζουέλα είναι ο ιδανικός παράδεισος για να γίνει ανταρτοπόλεμος. Αλλά δεν θέλει να μπλέξει ο Τραμπ. Μπορεί να γίνει τρομερός ανταρτοπόλεμος εκεί, γιατί έχει τεράστιες πόλεις για αντάρτικο πόλεων και έχει και γύρω-γύρω ζούγκλα. Και μπορεί να επιτίθονται δεν μπορεί να το ελέγξει ο Τραμπ. Άμα γίνει δηλαδή ανταρτοπόλεμος, εκεί πέρα θα του γίνει χειρότερο και από το Βιετνάμ και το ξέρει, γιατί είναι επιχειρηματίας. Και ξέρει, αυτές τις γρήγορες επιθέσεις κάνει. Πάμε τώρα στο Ιράν. Σας είχα ξαναπεί για το Ιράν ένα βιντεάκι. Έχει συχαθεί ο κόσμος πια αυτούς τους διεφθαρμένους παπάδες, γιατί οι φρουροί της Επανάστασης ελέγχουν όλη την οικονομία. Τα πάντα περνάνε από αυτούς και το ιερατείο. Τώρα με το 2022 που σκοτώθηκαν 1500 άτομα, έτσι, κάνανε κάποιες υποχωρήσεις, η μαντήλα δεν είναι πια υποχρεωτική και καλά, κάνανε πίσω προκειμένου να κρατήσουν την εξουσία. Το Ιράν έχει κάποια μορφή δημοκρατίας, δηλαδή ο πρωθυπουργός του, η πρόεδρος τι είναι, τον ψηφίζει ο λαός, αλλά πρέπει το ιερατείο να τον εγκρίνει. Ας πούμε το Μαχμούντ Αχμαντίνιζάντ δεν τον ενέκριναν όταν ξαναπήγε να βάλει υποψηφιότητα, γιατί ήταν πιο πολύ εθνικιστής, δεν ήταν θρήσκος όπως θέλανε. Βάζουνε μεταρρυθμιστές που και που, και οι μεταρρυθμιστές, ο Ρουχανί ήταν πιο καλός σαν μεταρρυθμιστής και αυτός τώρα είναι, και υπάρχει μια περίπτωση να έρθει ο γιος του Πεχλεβί, του Σάχη, που του μοιάζει κιόλας, και να αφήσει αυτό τον Πασκινιά, πως λέγεται, Πασκινιάν, δεν θυμάμαι, πρωθυπουργό δηλαδή, που είναι μεταρρυθμιστής. Ναι, αλλά ο κόσμος έχει ξαγριωθεί και είναι τζαμιά, έτσι. Έχουν συχαθεί τόσα χρόνια. Γιατί οι Πέρσες δεν είναι Άραβες. Οι αβραμικές θρησκείες αυτές όλες είναι θρησκεία των Εβραίων, είναι των Αράβων, το Ισλάμ, και ο χριστιανισμός που μας έχει κάτσει στο σβέρκο 2000 χρόνια, έτσι. Οι Ιρανοί δεν είχαν αυτό 1400 χρόνια, είναι και αντιστέκονται. Και επί Σάχη υπήρχε ανεξιθρησκεία και θυμούνται τα χρόνια του Σάχη, βλέπουν φωτογραφίες και βίντεο πως ζούσαν τότε, που είχαν πλούτο. Βέβαια δεν είχαν όλοι πλούτο είχαν στις πόλεις, στα χωριά δεν είχαν. Τώρα πώς κατάφερε και βγήκε, ας πάρουμε την ιστορία από πριν, πώς κατάφερε ο Χομέινι και βγήκε. Καταρχήν δεν είναι ιδέες του Χομέινι όλες αυτές.
Όλες αυτές, το σοσιαλιστικό Ισλάμ είναι η ιδέα του Αλή Σαριατή που πέθανε φυσικό θάνατο το 76-77. Κοιτάξτε τον, με ένα περίεργο έτσι μαλλί ήτανε, γιος κληρικού, και το γύρισε το σοσιαλιστικό Ισλάμ. Ο Χομεϊνί είχε μαζί του τους μαρξιστές όλους και τους αριστερούς. Αυτοί τα κάναν όλα. Αν δεν είχε μαζί του αυτούς, δεν θα έπαιρνε ποτέ την εξουσία. Βέβαια μετά σιγά σιγά τους έβγαλε εκτελέσεις, δικαστήρια, κάποιοι φύγαν και τη γλιτώσανε. Τέλος πάντων, μέχρι το 1984 τους είχε καθαρίσει όλους αυτούς. Είχε και έναν αντίπαλο, έναν άλλον Αγιατολάχ, τον έκλεισε κατοίκον περιορισμό, γιατί ο άλλος Αγιατολάχ έλεγε, δεν θυμάμαι το όνομά του, μου διαφεύγει η παιδιά, έλεγε εμείς ασχολούμαστε με τη θρησκεία, η πολιτική με την πολιτική, ενώ ο Χομεϊνί ήθελε να ασχοληθεί οι Αγιατολάδες και με την πολιτική. Βάλανε το Χουσέιν, πώς τον καταστρέψαν το Χομεϊνί οικονομικά. Βάλανε το Χουσέιν να του επιτεθεί. Εκεί που είχε αραβικό πληθυσμό και Κούρδους, επιτέθηκε ο Χουσέιν, 8 χρόνια σφαζόντουσαν, χιλιάδες νεκροί για το τίποτα και αδειάσαν τα ταμεία του Ιράν. Τώρα δεν γίνονται καθόλου έργα, καθόλου εξυγχρονισμός στο νερό, στο ρεύμα, και δεν έχουν ρεύμα, έχει και ξηρασία, δεν έχουν νερό. Το πετρέλαιο βγάζουν ό,τι βγάζανε, έχει πολύ μεγάλο οικονομικό πρόβλημα, δυστυχώς το Ιράν. Έχει πάρα πολύ μεγάλο, το πρόβλημά του είναι πάρα πολύ μεγάλο. Είπε πέφτει το ριάλ, έχει πάει κατρακύλα, λέει αυτός ότι θα σας δώσω, λέει, $7 στην κάθε οικογένεια, σιγά. Και τώρα μια πρόβλεψη, αν θα πετύχει ή όχι η επανάσταση εναντίον των μουλάδων. Αν οι Αμερικάνοι, οι Ισραηλινοί ή απ' έξω κάποιοι επέμβουνε, θα πετύχει, θα φύγουν οι μουλάδες. Αν δεν βοηθηθεί το Ιράν απ' έξω, επειδή δεν υπάρχει μέσα στο Ιράν κάποιος ηγέτης, είναι όχλος. Αν βάλουν τον Μπεχλεβί, το γιο του Σάχη, έτσι, και επέμβουν οι Αμερικάνοι και οι Ισραηλινοί, τότε ναι, θα αλλάξει το καθεστώς σίγουρα και θα δείτε ένα Ιράν πολύ φιλελεύθερο, θα κυνηγάνε όποιος είναι θρησκευάμενος, θα τον κυνηγάνε, παπάδες θα καίνε, μακάρι να το δω αυτό, να το ευχαριστηθώ. Και ο Ιρανικός λαός επιτέλους να ζήσει όπως ζούσε παλιά, που ήταν πάμπλουτοι επί Σάχη, στις πόλεις, έτσι. Το Σάχη τον χτύπησε, τι τον χτύπησε? Καταρχήν οι σπατάλες του, η γιορτή που έκανε, όλους τους βασιλιάδες, τα 2.500 χρόνια, λέει, κάτι τέτοια. Μετά η πτώση των τιμών του πετρελαίου που την έριξε, ο Ρίγκαν άρχισε να ρίχνει το πετρέλαιο για να χτυπήσει τη Σοβιετική Ένωση. Οπότε εκεί δεν είχε λεφτά, μαζί με τις σπατάλες. Ήταν και το Χομεϊνί, αν είναι δυνατόν, η Δύση υποστήριξε τότε το Χομεϊνί και έγινε όλο αυτό το κακό που βλέπετε. Τώρα θα δούμε, είμαστε μπροστά και θα δούμε τι θα γίνει. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον όλα, τα πάντα ρέει, είναι όλα ρευστά. Ο μεγάλος πηδηχτής σας αφήνει τώρα. Γεια σας.